Καλησπέρα σε όλους. Σήμερα θα κοιτάξουμε λίγο το πληκτρολόγιο της White Shark. Θέλαμε ένα πληκτρολόγιο που ήταν σχετικά φτηνό. Αν θυμάμαι καλά και δεν κάνω λάθος, πρέπει να ήταν γύρω στα 60 ευρώ. Εδώ το White Shark θα το δούμε, είναι το μοντέλο κοντάκι από ό,τι φαίνεται. Premium line. Βλέπουμε θα κάνουμε ένα unboxing και θα κάνουμε ένα mini review, έτσι, πρώτη εντύπωση τέλος πάντων. Join the White Shark family. Εντάξει, εδώ μας λέει διαφημίσεις, ας πούμε, και τα λοιπά, θα το δούμε. Λοιπόν, έχει mechanical switches 87 εκεί. Είναι, αν θυμάμαι καλά, 10 κιλές. Ναι, 10 κιλές είναι, βλέπετε. Λείπουν τα νουμεράκια δεξιά. Οπότε είναι 10 κιλές. Έχει ροδέλα ήχου για να το δούμε εδώ πέρα. Είπαμε εδώ πέρα. Τι άλλο λέει το κουτάκι μας? Από ό,τι βλέπετε εδώ είναι οι διακόπτες, οι UTEMU Red Mechanical Switches. Έχει 2 μέτρα USB Type-C cable, καλό αυτό. Volume scroll που είπαμε. Plastic body, εντάξει, πλαστικό. Το body, δηλαδή το γύρο μέρος του, είναι φτιαγμένο από πλαστικό. Έχει RGB. Έχει μέσα το puller recap για να βγάζουμε τους διακόπτες μας. Έχει μερικούς διακόπτες έξτρα. Φαίνεται να έχει removable διακόπτες, που είναι πολύ καλό αυτό. Οπότε αν χαλάσει κάποιος, όχι removable, σημαντικό αυτό, να μην μπερδευτείτε, πρέπει να έχει όχι μόνο να χαλάσουν το πάνω μέρος των διακοπτών, και το κάτω, οπότε όλο αν χαλάσει παίρνεις άλλο από το ίντερνετ και είσαι μια χαρά. Είναι πολύ σημαντικό αυτό να έχει removable πια switches. Specifications λέει 65 γραμμάρια actual force, δηλαδή με 65 γραμμάρια ενεργοποιείται. Αντέχει 50 million keystrokes, εντάξει, τα περισσότερα χαλάνε. Αυτό που είναι πιο φθηνό και να χαλάσει δεν μας πειράζει τόσο πολύ. 10 κιλές, λείπουν τα 10 τελευταία με τα γράμματα δεξιά. Τα Type-C είπαμε, υποστηρίζει Windows 7, 8, 10 κτλ. Εντάξει, λογικά θα πάρει και update. Τα dimensions του είναι 358 επί 152 mm επί 35 και το βάρος του είναι 1015 γραμμάρια. Αυτό είναι το black. Λοιπόν, πάμε να τα ανοίξουμε να το δούμε. Να δούμε τι έχει μέσα, αν ισχύουν αυτά που λέει όλα. Αυτό είναι το πιο ωραίο σημείο πάντα, όταν μ' αρέσει να τα κρατάω και να μην τα χαλάω, όταν ανοίγουμε μια καινούρια συσκευή που αγοράζουμε, και γενικά όταν ανοίγουμε κάτι καινούριο, όχι μόνο συσκευή. Όπα! Εδώ το ανοίξαμε, βλέπουμε το κουτάκι μας. Κλασική παρουσίαση κουτιού, ούτε άσχημη, ούτε κάτι τρομερό. Εδώ πέρα βλέπουμε κάτι χαρτιά, οδηγίες, προσπέκτους κτλ. Της White Shark, το μοντέλο μας είναι αυτό, ACL και ένα κοντάκι, το κοντάκι τέλος πάντων. Τα βάζουμε δεξιά. Το κουτάκι μας έχει μέσα για αρχή το Type-C μας, USB με Type-C, μια χαρά, πολύ σημαντικό γιατί ακόμα έχουν οι εταιρείες USB αντί για Type-C. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ τα key switches. Εδώ, με αυτό εδώ τα βγάζουμε, με το κλειδάκι μας εδώ πέρα. Για να δούμε. Με το κλειδάκι μας εδώ πέρα τα βγάζουμε και έχει μέσα όντως actual key switches. Δηλαδή και να σου χαλάσει την αλλάζεις. Τρομερό, παιδιά, τρομερό. Και εδώ πέρα έχουμε και τα key μας και μερικά κλειδάκια, τουλάχιστον τα βασικά που χρειάζεστε όσοι είστε gamer ή οτιδήποτε άλλο τέλος πάντων, AWD κτλ. Με 60 ευρώ που δεν έχει ούτε η Logitech, που έχω δύο πληκτρολόγια πανάκριβα της Logitech, είναι τρομερό το τι προσφέρει μέχρι τώρα. Τώρα να το δούμε λίγο και όταν το χρησιμοποιήσουμε. Εδώ βλέπουμε Ναι, είναι πλαστική, αλλά δεν μας πειράζει αυτό.
Μπορώ να πω ότι το scroller δεν παίζει όπως παίζει σε ένα πανάκριβο, πολύ πανάκριβο, της Logitech. Ούτε αυτό παίζει τρομερά, αλλά αυτό είναι λίγο πιο στιβαρό. Δηλαδή μπορεί να κατορλάρεις πιο εύκολα πόσο θα αυξομειώσεις την ένταση. Ενώ αυτό φεύγει λίγο. Βλέπουμε εδώ έχουμε για multimedia, έχουμε να χαμηλώνουμε ήχο, είναι λίγο πλαστική, ενώ αυτά είναι και silent και δεν είναι πλαστικά. Είναι σαν γόμα, πώς να σου το πω. Σαν λαστιχένια τέλος πάντων. Εδώ έχουμε μπροστά πίσω pose και τα λοιπά. Απλά functions. Δεν είναι τόσο σύνθετο όπως αυτό. Αυτό είναι και wireless, ενώ αυτό δεν είναι wireless. Αυτό εδώ πέρα παρεπιπτόντως είναι το Logitech G915 TKL 10 kg, δηλαδή Light Speed Wireless, και απλά το έφερα για σύγκριση, το οποίο μου έχει χαλάσει σε αρκετά σημεία, όπως και το άλλο keyboard που έχω πανάκριβο της Logitech με cable, το οποίο και εκείνο έχουν βγάλει και τα δύο τα ίδια προβλήματα. Μιλάμε τώρα για keyboard μερικά που είναι 2-3 χρόνια και άλλα λιγότερα, έτσι. Και υπάρχουν παντού αυτά τα προβλήματα. Κάνουν διπλό register, δηλαδή πατάς μια φορά το α π.χ. και το βγάζει δύο φορές, ή πατάς και δεν το βρίσκει καθόλου. Και πρέπει να έχεις focus, ας πούμε, να το πατήσεις καλύτερα. Αυτά είναι προβλήματα που δεν θα έπρεπε να υπήρχαν σε τόσο ακριβά πληκτρολόγια όπως η Logitech. Και γι' αυτό και οι αγανάκτησαν, δεν ήθελαν να δώσουν τόσο λεφτά, αφού έχουν τόσο μεγάλα προβλήματα. Και είπα να δοκιμάσω τις White Shark, που προσφέρει και τα keys και το switch μαζί, αν χαλάσει, και είναι σε μια ελκυστική τιμή. Type-C καλωδιάκι. Να ακούσουμε λίγο τον ήχο πριν βάλουμε οτιδήποτε. Να ακούσουμε λίγο τον ήχο μεταξύ του Logitech, του G915, το οποίο έχει tactile switches της Logitech. Είναι tactile, δεν είναι linear. Και εντάξει, το Space πάντα έχει λίγο παραπάνω θόρυβο, τα ακούτε. Και θα σας δείξω εδώ τη διαφορά. Είναι και τα δύο μηχανικά, έτσι, RGB και τα λοιπά. Τα auto μου Red. Έχουν ένα πιο βουβό ήχο, θα τον έλεγα, δεν ξέρω, πιο βαθύ ήχο τα auto μου. Τα auto μου Red. Και τα δύο ωραίο ήχο έχουνε. Για να ακούσουμε λίγο το Space. Είναι λίγο πιο ψεύτικο το Space της και πιο βαθύ ο ήχος του. Για να ακούσουμε εδώ πέρα, αν παίζουμε. Αυτό είναι το White Shark Logitech Tactile White Shark. Ποτέ μου. Φαίνεται, από ό,τι βλέπω εγώ, το Logitech να έχει πιο low profile keys, δηλαδή να ενεργοποιείται πιο γρήγορα, από ό,τι καταλαβαίνω εγώ, τουλάχιστον με το πάτημα, χωρίς να κοιτάξω τα specs. Αλλά και ο ήχος είναι πολύ ευχάριστος, ας πούμε, και στο το μου, δηλαδή δεν με πειράζει καθόλου. Μπράβο, έχει κάνει πολύ καλή δουλειά. Για να δούμε γύρω-γύρω. Είπαμε το Type-C μας. Εντάξει, χοντροκομμένο γύρω-γύρω. Έχει... από ό,τι φαίνεται... εντάξει, έχουν λίγο rubber εδώ, λαστιχάκι. Θα μπορούσε να μείνουν, ας πούμε, και σε άλλο σημείο. Αλλά έχουν... μόνο, θα έλεγαν, τα τερματίσεις στέκονται μόνο από εδώ. Δεν νομίζω ότι έχουν άλλη θέση να μπορούν να κάτσουν. Αλλά για να δοκιμάσουμε να τα κουμπίσουμε. Για να δοκιμάσουμε να τα κουμπίσουμε σε άλλη θέση, έτσι. Ναι, θα μπορούσε. Θα μπορούσε, στέκονται. Κι όμως, παιδιά, στέκονται. Εντάξει, τώρα με πολύ πάτημα μπορεί να φύγει. Βλέπετε. Όπου τα βάλεις στέκονται. Αλλά δεν είναι
κάτι πολύ σταθερό, γιατί βλέπετε, τα κουμπάς έτσι και στέκονται. Οκ. Πάμε να το συνδέσουμε. Τώρα δεν ξέρω για το πρόγραμμα της White Shark, δεν το έχω χρησιμοποιήσει ποτέ. Πάμε να το συνδέσουμε με το laptop μας. Γιατί με αυτόν θα το χρησιμοποιούμε, οπότε θα το συνδέσουμε με αυτόν. Και να το συνδεθήκαμε. Βγάλαμε το πολυφωτισμό. Ωραία. Για να δούμε τώρα πώς θα κάνουμε install το πρόγραμμα. Ωραία, πάμε εδώ να δούμε, να προσπαθήσουμε να κατεβάσουμε το software της White Shark. Για να δούμε αν είναι αυτό για τα keyboard. Δεν είδα κάτι που να μου γράφει στα προσπέκτους και τα λοιπά. Θα προσπαθήσουμε μόνοι μας να το κατεβάσουμε από την εταιρεία. Λοιπόν, έχουμε μπει τώρα στο site, ψάχνουμε το κοντάκι, τελευταίο, να το. Ωραία, βρήκαμε το πληκτρολόγιο μας, για να δούμε. Λέει όλα τα σχετικά. Το θέμα είναι που θα κατεβάσουμε. User manually. Setup version 2, version 1. Εμάς ποιο είναι? Ποιο version? Πραγματικά δεν ξέρουμε ποιο version έχουμε. Πάμε να κατεβάσουμε το version 3. Στην τύχη. Να δούμε θα γίνει. Πάμε. Το βλέπεις σαν ιό. Περίεργο. Τέλος πάντων, εμείς θα το περάσουμε. Και να το δούμε για να τρέξει. Πες μας ότι θα τρέξει και θα το βρει. Είναι keyboard update tool. Pass. Ευχαριστούμε φίλε που πέρασες. Ωραία, κάνουμε ένα unplug και ένα plug πάλι το keyboard. Θα το σβήσουμε αυτό και θα το ξαναπεράσουμε. Χάθηκαν και τα φώτα δηλαδή. Χάθηκαν και τα RGB. Όχι τίποτα άλλο. Για να πάμε στην download να το ξαναπεράσουμε. Βασικά θα κάνουμε ένα restart. Θα ανοίξουν πάλι τα RGB γιατί πριν με το update χάσαμε. Οκ. Ανοίξα τα RGB μας, δουλεύει κανονικά. Καλό αυτό. Και πάμε να ξαναδοκιμάσουμε να κατεβάσουμε το πρόγραμμα. Περνάμε το πρόγραμμα και να δούμε ότι όλα θα τρέξουν σωστά αυτή τη φορά. Και νομίζω ότι όλα τρέχουν ξανά καλά αυτή τη φορά γιατί βλέπω ότι πράσινο δείχνει, πράσινο είναι και εδώ και μάλλον είναι όλα σωστά. Alright, ένα profile. Macro settings. Εδώ βλέπουμε ότι έχει macro settings, άμα θέλετε να κάνετε macro binding σε κάποιο key. Τώρα, ίσως χρωματισμός, ας πούμε, επιλέξουμε το profile 2, ας πούμε, να βάλουμε το R, ας πούμε, να έχει άλλο χρωματισμό. Για να δούμε, light. Οκ. Έχει διάφορες επιλογές εδώ. Ας το πάμε κοντά και να δοκιμάσουμε κάποιες επιλογές να δούμε αν όντως δουλεύει και αλλάζει. Flower Blossom. Θα σας δείχνω το πληκτρολόγιο, απλά διαλέγω Prism Effect. Apply. Για να δούμε. Για να έβρισε σημαίνει ότι το βάζει το Prism Effect. Οκ. Άρα όντως δουλεύουν τα effect. Να κλείσω λίγο το φως. Και έκλεισα λίγο το φως για να μπορείτε να δείτε καλύτερα
το effect. Εδώ ήταν το Prison effect που διαλέξαμε. Έχει και brightness και speed, την οποία αλλάζουν. Θα το κατεβάσω λίγο αυτό να μπορείτε να δείτε και τα δύο. Και όσο γίνεται τουλάχιστον. Brightness, για να δούμε. Όντως φωτίζει πολύ περισσότερο. Για να το κάνουμε εδώ. Για να μεγαλώσουμε το brightness. Να το βάλουμε τέρμα βασικά. Και να κάνουμε apply. Ok, πάντα θέλει να κάνει loading. Ωραία, βλέπουμε ότι είναι πως είναι όταν φωτίζουν πολύ. Για να το βάλουμε το brightness thermal low. Και να κάνουμε apply. Thermal low προφανώς δεν φαίνεται τίποτα. Γι' αυτό και είναι thermal low. Ok, νόμιζα ότι θα φαινόταν έστω και λίγο. Για να το πάμε λίγο. Να το ανεβάσουμε λιγάκι. Εκεί. Για να δούμε εδώ πέρα, θα φαίνεται λίγο. Ναι, ok, φαίνεται λίγο. Ok, δουλεύουν αυτά που λέει. Speed, με τι ταχύτητα αλλάζουν τα RGB, κάνουν το σχηματισμό που θέλουμε. Το έχω βάλει τέρμα γρήγορα. Ναι, όντως πάει τέρμα γρήγορα. Ok. Reset υπάρχει, profile reset. Δεν θέλουμε να πειράξουμε τίποτα. Ok. Ok. Όταν το βάζουμε, όταν πατάμε ok κλείνει κιόλας από ό,τι φαίνεται, ότι και καλά έχουμε τελειώσει. Και με το apply απλά κάνουμε αυτό που θέλουμε να τεστάρουμε. Ωραία. Εμείς θέλουμε να διαλέξουμε ένα χρωματισμό, θα έλεγα κόκκινο. Έχει custom? Πρέπει να έχει custom κανονικά. Θέλω ένα όπως είναι της MSI, το κόκκινο ας πούμε. Customize. Θα βάλω ένα κόκκινο χρωματισμό. Ναι, θα βάλουμε ένα κόκκινο χρωματισμό. Customize, color, apply. Για να δούμε πώς θα είναι. Δεν μπορούμε να το δούμε πώς φαίνεται, αυτό είναι το άσχημο. Δεν έχει μια εικόνα πριν το πατήσεις να δεις πώς φαίνεται. Πρέπει να το πατήσεις για να δεις πώς θα είναι. Από ό,τι βλέπω εγώ. Όχι, δεν είναι αυτό. Για να δούμε λίγο τον ήχο. Να βάλουμε ένα... Για να ανοίξουμε εδώ πέρα. Ok, βλέπουμε πάνω δεξιά ότι η ροδέλα μας εδώ πέρα αυξομειώνει τουλάχιστον τον ήχο κανονικά και είναι πολύ ευχάριστο και μπορεί να το κοντρολάρεις πολύ καλά αυτό εδώ πέρα. Δεν έχουμε κανένα θέμα με αυτό. Το θέμα μας είναι λίγο με το profile με τα χρώματα. Γιατί δεν μπορούμε να περάσουμε, ας πούμε, μονόχρωμο, δεν έχουμε βρει ακόμα τουλάχιστον. Γιατί πάτησα Customize, εκτός αν έχει κάποια άλλη επιλογή, για να το ψάξουμε λιγάκι. Έχει λίγα profile, είναι δύσκολο τα πώς θα βρεις τα RGB σου. Ναι, είναι περίεργο. Εγώ απλά θέλω, ρε παιδιά, να σετάρω. Τέλος πάντων, για πάμε να δούμε τους άλλους σχηματισμούς. Μπορεί να είναι σε κάποια από αυτές τις επιλογές που δεν τις δοκιμάσαμε όλες. Δεν ξέρεις ποτέ. Πάμε, πρίσμο. Είδατε, δεν μπορούμε να κάνουμε preview, δηλαδή ένα effect. Πρέπει να πατήσουμε apply για να το δούμε. Δηλαδή, αν είναι δυνατόν. Ok, prism effect. Breathing. Το βάλουμε έτσι. Κόκκινο. Apply. Για να δούμε. Όπα! Βρήκαμε το χρώμα μας. Το κόκκινο άλλαξε, αλλά είναι breathing. Δεν έχει static, ας πούμε. Δεν ξέρω γιατί. Τουλάχιστον βρήκαμε κάτι που να λειτουργεί. Way, left to right. Flowers, blossom. Για να δούμε το flowers, blossom. Τέλος πάντων, ναι, ok.
Το είδαμε και πριν αυτό νομίζω. Rainbow. Για να δούμε. Οκ, καταλάβαμε. Ανασχίζει από πάνω προς τα κάτω και τα λοιπά. Σαν να είναι Rainbow, ναι. Με χρωματισμούς. Wave 2. Wave 2, εντάξει, κάτι με Wave θα είναι, θα πηγαίνουν έρχονται και τα λοιπά. Πηγαίνουν έρχονται και τα λοιπά. Δεν χρειάζεται να τα δούμε και όλα. Clockwise rotation. Τι είναι αυτό, για να δούμε. Από αριστερά προς δεξιά, clockwise rotation, ok. Δεν τρελαίνουμε γενικά. Wave 2, Wave 3, Response Effect. Για πάμε. Response Effect. Α, οκ. Αυτό είναι ωραίο, εντάξει. Με το που πατάς ένα πλήκτρο, κάνει το RGB και επεκτείνεται. Πολύ ωραίο. Αυτό πραγματικά άξιζε. Response Effect. Counter Clockwise Rotation. Εντάξει, οκ. Καταλάβαμε δεξιά προς τα αριστερά. Πήγε τώρα. Snake, Wave, Tornado. Tornado. Για πάμε να δούμε το Tornado. Οκ. Δεν είναι άσχημο. Tornado. Για πάμε πιο κάτω. Neon. Δεν θέλω να τα βάλω όλα. Εγώ θέλω να βρω το static. Γιατί αυτό με ενδιαφέρει προσωπικά. Εντάξει, είδαμε ότι δουλεύουν αυτά. Τα υπόλοιπα δουλεύουν. Οκ, πολύ ωραίο γι' αυτό. Πραγματικά. Και το έχω διαλέξει και συγχρόνιο χρώμα. Μ' αρέσει όμως που μπορεί να διαλέξεις από τα FA και να διαλέξεις ταυτόχρονα και χρώμα που άλλα δεν το έχουν. Να λέμε και τα θετικά. Δηλαδή αντί για να είναι default ένα design, ας πούμε, από αριστερά από δεξιά, ένα wave κάτι, διαλέγεις ταυτόχρονα και τους χρωματισμούς, το speed και το τέτοιο. Δεν είναι άσχημο. Τουλάχιστον όμως πρέπει να βρούμε το static. Αυτό θα έλειπε αρκετά. Όχι θα έλειπε, αυτό λείπει αρκετά. Static. Single color response. Αυτό μπορεί να είναι, παιδιά, και να το λένε single color response. Για να δούμε. Α, όχι, μάλλον πρέπει να κομπήσω. Δείχνει τι πατάς. Πραγματικά. Και μετά από λίγο κάνει blur out, ας πούμε, ξεθοριάζει, ας πούμε, και φεύγει. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο γι' αυτό. Έχει μερικά ωραία τελικά. Για να δούμε μετά το single color. Steady, να είμαστε. Εντάξει, δεν το λέει static, το λέει steady. Εδώ είναι. Εντάξει, λοιπόν, τα έχει όλα. Τα έχει όλα τότε. Παρεξηγήσαμε. Απλά είναι λίγο πιο περίεργο το software της, ας πούμε. Να το μπλε. Μπλε static. Για να δούμε. Color red. Apply. Εδώ βλέπουμε. Στο έχει δείξει σε κόκκινο και να το... Λοιπόν, τα έχει όλα. Είναι λίγο δύσκολο το software. Δεν τρελαινόμαστε. Έχει 3 profiles. Δεν μπορεί να δεις σε preview εύκολα μερικά πράγματα. Πρέπει να τα χρησιμοποιήσεις. Το καλό που έχει είναι ότι στα έτοιμα, στα default χρωματισμούς, RGB και τα λοιπά που έχει και σχεδιασμούς, μπορεί να αλλάξεις, να πατήσεις το color και να αλλάξεις και το color ταυτόχρονα, που είναι πολύ ωραίο σε μερικά από αυτά. Το σταθερό ένα χρώμα, όπως έχω εγώ τώρα στο πληκτρολόγιο, δεν λέγεται static, λέγεται steady, ok. Και το customize, για κάποιο λόγο δεν το έχω καταφέρει να το λειτουργήσω σωστά, αλλά ok, θα το βρούμε και αυτό. Ok, μπορώ να πω ότι σχετικά αξίζει. Εντάξει, είναι λίγο σπαστικό αυτό ότι κάνει loading, είναι σπαστικό ότι δεν μπορεί να έχεις κάποια previews. Ναι, έχει ακόμα τα κόκκινα χρώματα, επειδή άρα παίζει ρόλο όταν έχω πειράξει το χρωματισμό στο light. Εδώ πέρα παίζει ρόλο σε όλα τους σχηματισμούς μας. Και στο breathing που έχω βάλει τώρα, επειδή είχα βάλει κόκκινο, έχει μόνο κόκκινο. Okay. Είναι λίγο δύσκολο, λύνεται όμως. Γενικά καλές εντυπώσεις, πλαστικό μεν,
αλλά μπορώ να πω ότι αξίζει για τα λεφτά του, ειδικά εφόσον μας δίνει μαζί και keycaps και switches και τα λοιπά, και το κλειδάκι μας και δεν χρειάζεται να αγοράσουμε αν γίνει κάτι αμέσως, ενώ άλλα πολύ ακριβά πληκτρολόγια όπως τη Logitech που κάναν 250 ευρώ και 150 και 180 και 280 δυστυχώς έχουν προβλήματα τα οποία κάνουν register τα κλειδιά, τα keys διπλές φορές και πατάς ένα γράμμα, ένα νούμερο και το πατάει διπλά, ή κάνει λιγότερες και θα πρέπει να το ξαναπατήσεις γιατί δεν το κατάλαβε μετά από λίγο καιρό, και καίγονται και πολύ. Θα σας δείξω ένα παράδειγμα. Τώρα δεν έχω αυτή τη στιγμή. Έχω να σας δείξω εδώ πέρα, ορίστε. Καμένο RGB, ούτε 1-2 χρόνια πληκτρολόγιο. Βλέπετε, δοκιμάστε αν θέλετε αυτό το πληκτρολόγιο, εγώ το συστήνω. Για τα λεφτά του θεωρώ ότι δίνει πολλά. Το software του μέτριο, αλλά για τα λεφτά του δίνει πολλά. Δοκιμάστε αν θέλετε να το χρησιμοποιήσετε, αν το βρείτε κάπου ή αγοράστε το. Το συστήνω, δεν ξέρω πόσο θα αντέξει σε σχέση με τη Logitech, μπορεί να έχει και αυτή ίδια προβλήματα, αλλά προς το παρόν για τα λεφτά του είναι καλό value for money. Cheers boys. The truth.